Ήταν Γενάρης του 1996. Από κυρίαρχο εθνικό έδαφος υπεστάνει η σημαία μας. Ένα ελικόπτερό μας κατερρίφθη και 3 γενναίοι αξιωματικοί έπεσαν νεκροί. Βέρτιγκο δεν είχαν πάθει οι 3 αξιωματικοί του πολεμικού μας ναυτικού που κατερρίφθησαν. Βέρτιγκο έχει πάθει ένα ολόκληρο πολιτικό κατεστημένο που ενώ είναι ταγμένο για να υπηρετεί την πατρίδα και το έθνος, υπηρετεί τους ξένους, ξεπουλάει τα εθνικά συμφέροντα. Αν εκείνο το παγωμένο Γενάρη του 1996 που δώσαμε όρκο ότι δεν θα ξεχάσουμε ποτέ εκείνη τη νύχτα και θα τη θυμίζουμε κάθε χρόνο όπως και σήμερα συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Και όμως ο άνθρωπος που είπε το ευχαριστούμε στους Αμερικάνους, ο Σιμίτης, έκανε εκλογές και τις κέρδισε γιατί ακόμη ήταν χορτασμένοι, ήταν διορισμένοι, κοιτούσανε την πάρτη τους, δεν είχαν δει τα χάλια τα σημερινά. Εμείς γνωρίζαμε τον καιρό των παχαίων αγελάδων δεν ανθούν οι ιδέες. Περιμένετε, εμείς δεν είμαστε ήρεμα πουλιά των ήσυχων καιρών, αλλά πουλιά